Εδώ λοιπόν πάλι κοντά σας με τον κύριο Βουδούρη από τον ΕΟΠΗ. Είμαστε στο στούντιο της εκπομπής και βλέπω ότι οι ερωτήσεις που έρχονται έχουν να κάνουν, κύριε Βουδούρη, περισσότερο με το πόσο θα πληρώνει ο ασφαλισμένος για να εξεταστεί. Η ταλαιπωρία αναπεριοχές με τις ελλείψεις των γιατρών που μας είπατε ότι έχετε δρομολογήσει προσλήψεις, άρα λοιπόν συνεργασίες, άρα λοιπόν μάλλον αυτά θα καλυφθούν, όπως λέτε τουλάχιστον. Πολλά μεγάλα θέματα και ερωτήσεις για φυσιοθεραπευτές. Τους καταργείτε, λέει αυτούς, τους μηδενίζετε, τους κάνετε να κλείσουν τα ιατρεία τους, τα εργαστήρια τους. Γιατί? Οι φυσιοθεραπευτές το λένε. Μάλλον δεν έχουν καταλάβει τι σύμβαση έχει υπογραφεί. Η συνεδρία αυτή τη στιγμή είναι περισσότερο από την ιατρική επίσκεψη. Δεν είναι αλήθεια. Δικαίωμα δεύτερης επίσκεψης ο ασφαλισμένος έχει μέσα σε ένα μήνα. Απλώς ξέρετε, με τους φυσιοθεραπευτές και κάποια άλλα επαγγέλματα μπαίνουν κάποιοι κανόνες πλέον. Οι κανόνες είναι να υπάρχουν τα πτυχία, να υπάρχει άδεια λειτουργίας του εργαστηρίου, η άδεια άσκησης του επαγγέλματος. Θεωρώ ότι αυτά δικαίως ένας οργανισμός που σέβεται τον ασφαλισμένο πρέπει να τα ζητάει. Ναι. Δεύτερη επίσκεψη μέσα στον ίδιο μήνα ο ασφαλισμένος έχει δικαίωμα να κάνει δωρεάν, χωρίς επιπλέον χρεώσεις κλπ. Μας ρωτούν. Εγώ είπα και το επαναλαμβάνω ότι εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε 3 εκατομμύρια ραντεβού δωρεάν για τους ασφαλισμένους και αυτά γίνονται είτε στα ιατρεία είτε στις μονάδες του ΕΟΠΗ της πρώην ΙΚΑ και δεν έχει μπει εκεί πλαφόν των επισκέψεων για τους ασφαλισμένους. Μπορούν να πάνε 2 και 3 φορές, δεν είναι σαν τον παλιό ΠΑΔ που είχε επίσκεψη το δημόσιο, δηλαδή 1 ή 2 το μήνα. Ναι. Περιοχές επίσης πολλές, Άμμος, Αγρίνιο, χωρίς ειδικότητες. Βλέπω στα μηνύματά σας που συνεχίζουν και έρχονται και στο Twitter αλλά και στο 54260. Δεν είναι μόνο, είναι η Δράμα, είναι οι Σέρες, είναι τα Γρεβενά, είναι διάφορες περιοχές. Ακόμη και στην Αθήνα, ας πούμε σας δίνω ένα στοιχείο στην Αθήνα. Λείπουν σε σχέση με αυτό που συνέβαινε στο παρελθόν, δηλαδή ο ΑΕ, ο ΠΑΔ, τους γιατρούς που είχε, λείπουν γύρω στους 500-600 με αυτούς που έχουμε σήμερα. Λοιπόν, αλλά όλα αυτά θα δείτε μέσα σε 15-20 μέρες θα έχουν καλυφθεί, διότι εγώ πιστεύω ότι οι γιατροί πλέον καταλαβαίνουν ότι πρέπει να συνεργαστούν με τον ΕΟΠΗ. Εξάλλου οι θέσεις οι 5.000 θα έχουν και μια άλλη μέσα, θα έλεγα, ευκαιρία για τους νέους γιατρούς. Ένα ποσοστό γύρω στο 25% των 5.000 θα απευθύνεται σε γιατρούς οι οποίοι έχουν πάρει την ειδικότητα τα τελευταία 5 χρόνια. Είναι νέοι συνάδελφοι, άνθρωποι με προσόντα, με καλές σπουδές και οι οποίοι βέβαια είναι λίγος ο χρόνος άσκησης του επαγγέλματος, δεν έχουν αναπτύξει πολύ μεγάλη πελατεία, έχουν ανάγκη να γνωριστούν και να μπουν σε ένα οργανωμένο σύστημα προκειμένου να εξασφαλίσουν αυτή την πελατεία όπως την εννοούμε, διότι στον ΕΟΠΗ πρέπει να ξέρετε ότι πέρα από τις ώρες που δίνει ένας γιατρός για να συνεργαστεί μαζί του, έχει και κάποιες ώρες που ασκεί ελεύθερα το επάγγελμά του, ιδιωτικά. Επόμενα νομίζω ότι αυτό το σύστημα θα περάσει βεβαίως από διάφορες αλλαγές στα επόμενα χρόνια. Μέχρι να βρείτε τη μορφή που θα λειτουργήσει καλύτερα. Ο στόχος είναι να πάει σε οικογενειακούς γιατρούς, δηλαδή σε γιατρούς οι οποίοι θα έχουν χρεωμένο όλο τον κόσμο των ασφαλισμένων. Ναι, πότε θα γίνει αυτό? Γιατί στο μεταξύ τα μηνύματα που έρχονται από τους τηλεθεατές τονίζουν: δεν βρίσκουμε ραντεβού σε γιατρό όταν χρειαζόμαστε εκτάκτος. Μας λέει φίλος που στείλε τώρα το μήνυμά του. Έχει δίκιο. Και στο έκτακτο περιστατικό χρειάζεται το γιατρό. Κοιτάξτε, το έκτακτο έχει και αυτό την βαρύτητά του. Είναι ένα έκτακτο που είναι ένα εμπειρετό, ένας πυρετός δηλαδή που δεν χρειάζεται να πάει στο νοσοκομείο. Υπάρχει και ένα έκτακτο περιστατικό πιο σοβαρό που θα πάει στο νοσοκομείο. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι προσθέτουμε τις 10.000 αυτή τη στιγμή προκειμένου να αντιμετωπιστούν και όλα αυτά τα περιστατικά. Κύριε Βουδούρη, γενώσιμα. Δεν φαντάζεστε πόσα μηνύματα έχουμε.